Γεια σας και καλώς ήρθατε για πρώτη φορά στο κανάλι μας. Είμαστε η Άννα και η Μαρία και το κανάλι μας λέγεται Beauty World Girls. Σε αυτό το κανάλι θα ανεβάζουμε βίντεο για ομορφιά και μακιγιάζ. Στο σημερινό και πρώτο μας βιντεάκι θα σας παρουσιάσουμε ορισμένα προϊόντα της Avon, της νέας της σειράς Color Trend. Παράλληλα θα κάνουμε και ένα σύντομο review για κάθε προϊόν και θα λέμε και την άποψή μας. Σύντομα πάντα. Να ξεκαθαρίσουμε ότι τα προϊόντα όλα που θα δείτε είναι όλα της εταιρείας Avon και μας έχουν δοθεί ως χορηγία με μια ευγενική, πολύ ευγενική, να το τονίσουμε αυτό, χορηγία της Avon. Μας έχει στείλει αυτά τα προϊόντα για να τα τεστάρουμε και να πούμε την άποψή μας στον κόσμο, δηλαδή στην προκειμένη περίπτωση εσένα που βλέπεις το βίντεο. Να ξεκαθαρίσουμε για να μην παρεξηγούμαστε ότι δεν πληρωνόμαστε σε καμία περίπτωση για αυτό το βίντεο. Όλες οι απόψεις που θα ακούσετε είναι καθαρά και μόνο δικές μας. Και να κλείσω αυτό το κομμάτι, να πούμε ένα τεράστιο ευχαριστούμε στην κυρία Ιωάννα, η οποία είναι από την εταιρεία της Avon και με αυτήν επικοινωνήσαμε μέσω email, τηλεφώνων κτλ. Δεν έχει σχέση αυτό. Να πούμε να την ευχαριστήσουμε για την ευκαιρία αυτή που μας έδωσε, γιατί χωρίς αυτήν και την εταιρεία Avon δεν θα είχαμε αυτή την ευκαιρία. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με αυτά τα τρία μανό που βλέπετε, σε ένα μεταλλικό μοβ, ένα κοραλί και ένα μπορντό, τα οποία για να είναι 8 ml και για να έχουν το αποτέλεσμα που βλέπετε στο μπουκάλι χρειάζονται 2 στρώσεις. Όμως το αποτέλεσμα διαρκεί αρκετά. Λοιπόν, να ξεχάσουμε τον τομέα νύχια και να πάμε στον τομέα πρόσωπα, ξεκινώντας με τη βάση του μακιγιάζ, foundation στη γλώσσα των Αγγλικών. Αυτό που μας έχει αποσταλεί είναι σε υγρή μορφή, η συσκευασία του είναι πολύ απλή και ευκολόχρηστη. Είναι μια συσκευασία των 30 ml, μια πολύ μεγάλη ποσότητα για την τιμή που πληρώνετε για να αγοράσετε αυτό το προϊόν. Έχει ένα πολύ καλό που το ξεχνάμε πολλές φορές, είναι ότι δεν περιέχει δείκτη προστασίας, που όταν έχουμε make-up με δείκτη προστασίας σε φωτογραφίες με flash φαίνεται άσπρο, έτσι για νυχτερινές εξόδους είναι ό,τι πρέπει. Συνεχίζουμε με αυτή την πούδρα, η οποία περιέχει για σφουγγαράκι για την εφαρμογή και έχει χρώμα και το αποτέλεσμα είναι matte, είναι πολύ καλό. Λοιπόν, τελευταίο για το πρόσωπο συνολικά είναι αυτό το stick concealer, το οποίο αν δεν γνωρίζετε τι είναι το stick concealer, που προφανώς όλοι ξέρετε, είναι concealer σε μορφή κραγιόν. Αυτό είναι στο χρώμα light και η κάλυψή του είναι αρκετά ικανοποιητική, μπορώ να πω. Λοιπόν, τα μολύβια της σειράς Color Trend επίσης είναι σε χρώμα μαύρο και τυρκουάζ, έχουν ένα έντονο ωραίο αποτέλεσμα και έχουν μαλακή υφή και η απόδοσή τους είναι άριστη. Λοιπόν, συνεχίζουμε με αυτές τις δίχρωμες παλέτες σκιών, τις οποίες αν ενδιαφέρεστε για κάτι τέτοιο υπάρχει τεράστια ποικιλία, έχει αρκετά χρώματα για να επιλέξετε. Τα χρώματα αυτά περιέχουν shimmer, δηλαδή γυαλίζουν στο μάτι απάνω. Η χρωματική τους απόδοση είναι αρκετά καλή και επίσης οι συνδυασμοί είναι άψογοι. Τα χρώματα αυτά τα δύο μεταξύ τους είναι βαλμένα σε μία παλέτα τα δυο τους λογικά, επειδή ταιριάζουν και είναι άψογος ο συνδυασμός. Λοιπόν, επίσης η μαύρη μάσκαρα της σειράς με αυτό το πολύ ευκολόχρηστο βουρτσάκι δίνει μήκος και ξεχωρίζει τις βλεφαρίδες. Λοιπόν, και δεν κάνει κομματάκια, να το πούμε και αυτό, γιατί είναι κάτι πολύ σημαντικό που το ξεχνάμε. Τώρα, τελευταίος τομέας είναι τα χείλη και ξεκινάμε με αυτά τα τρία κραγιόν, τα οποία είναι όλα της ίδιας σειράς. Είναι ένα ροζ χρώμα, το οποίο μπορείτε να δείτε εδώ. Δεν φαίνεται πολύ καλά λόγω φωτισμού, αλλά είναι ένα ροζ έτσι ελάχιστα μουντό και ματ. Είναι έντονο, δεν είναι απαλό ροζ δηλαδή, αλλά δεν είναι και φούξια. Είναι ένα χρώμα αρκετά φυσικό που
πηγαίνει σε πολλές μέρες και πολλές καταστάσεις. Συνεχίζουμε με ένα καταπληκτικό κοραλί, καταπληκτικό χρώμα. Και τέλος ένα καφέ κραγιόν, το οποίο περιέχει πάρα πολλά shimmer και glitter, τα οποία δεν είναι υπερβολικά στα χείλη, αλλά γυαλίζει αρκετά, που τα άλλα δεν το κάνουν. Και τέλος είναι αυτά τα λαμπερά lip gloss που περιέχουν glitter. Να σας ανοίξω να δείτε. Αυτό εδώ είναι ένα έντονο ροζ προς φούξια, με glitter πάντα. Υπάρχει και σε πιο σκούρο κόκκινο και σε ένα πιο απαλό ροζ προς πορτοκαλί. Και φαίνονται σαν κραγιόν. Λοιπόν, αυτά είναι τα προϊόντα που είχαμε να σας δείξουμε. Αυτό που θέλουμε να σας πούμε τώρα είναι ότι αυτήν την περίοδο, αυτές τις μέρες δηλαδή που διανύουμε, η συγκεκριμένη κολεξιόν που παρουσιάσαμε ορισμένα προϊόντα της μόλις τώρα έχει εκπτώσεις έως και 70%. Ναι, καλά ακούσατε, 70%. Δηλαδή με τα χρήματα που θα διαθέτατε για να πάρετε ένα προϊόν αυτής της εταιρείας, μπορείτε να πάρετε ένα, 2 και 3 ας πούμε. Ναι. Είναι και πολύ καλή επιλογή σαν δώρα. Όντως είναι πάρα πολύ φθηνό, οι τιμές είναι πολύ καλές. Από κάτω εδώ θα βρείτε το link της Avon, άμα θέλετε περισσότερες πληροφορίες να αγοράσετε κάτι, να ρωτήσετε. Και επίσης θα βρείτε και το link του blog μας που γράφουμε αναλυτικά review για κάθε προϊόν και μπορείτε να κάνετε ερωτήσεις κτλ. Λοιπόν, αν σας άρεσε αυτό το βιντεάκι, να κάνετε like, άμα θέλετε πάλι. Άμα δεν θέλετε μπορείτε να κάνετε dislike, άμα δεν σας άρεσε, αλλά δεν είναι και πολύ ωραίο. Αν οτιδήποτε έχετε να πείτε, ερωτήσεις, προτάσεις σχετικά με τα προϊόντα, σχετικά με εμάς, με το κανάλι, γενικά δεξιά-αριστερά, ό,τι θέλετε, μπορείτε να τα αφήσετε από κάτω. Ή στο blog μας. Ναι, και άμα θέλετε να κάνετε subscribe, είστε πάρα πολύ ευπρόσδεκτοι για να δείτε πρώτοι τα επόμενα βίντεό μας. Να πούμε ευχαριστούμε πάρα πολύ που και το εσάς είδατε. που το είδατε και την Avon. Ευχαριστούμε πολύ. Φιλιά, γεια σας.